Βαγγέλης Ελευθερίου, ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος του Dorian Challenge. Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Καταρχήν, τι είναι το Dorian Challenge? Το Dorian Challenge είναι μια καινούργια αθλητική δραστηριότητα, πρωτοβουλία. Είναι μια σειρά από υπαίθριες αθλητικές εκδηλώσεις που θα διοργανώνονται σε τακτά χρονικά διαστήματα στην Κύπρο. Πέραν τούτου, είμαστε μια κοινότητα που σκοπό έχουμε να παρακινήσουμε και να επηρεάσουμε το ευρύ κοινό στο να υιοθετήσει ένα τρόπο ζωής υγιεινό, είτε μέσα από τακτική άσκηση, είτε υιοθετώντας κάποιους σωστούς τρόπους διατροφής στην καθημερινότητά του. Πρώτον Dorian Challenge θα πραγματοποιηθεί τον Οκτώβρη, στις 15 Οκτωβρίου στον Κόρνο, όπου κατά τη διάρκεια της πρώτης εκδήλωσης οι συμμετέχοντες θα πρέπει σε μια απόσταση 5 χιλιόμετρων να εκτελέσουν συνολικά 20 δοκιμασίες και εμπόδια. Σε ποιους είπες ότι απευθύνεται σε όλους? Μπορεί να έρθει και κάποιος ο οποίος δεν γυμνάζεται? Μπορεί να έρθει βεβαίως και κάποιος ο οποίος δεν γυμνάζεται. Απλά να προσθέσω ότι τουλάχιστον το πρώτο Dorian Challenge απευθύνεται σε άτομα 18 χρονών και άνω. Ναι, τα οποία προφανώς δεν πρέπει να αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα υγείας. Τώρα, μέχρι τώρα οι εγγραφές έχουν ξεκινήσει και βλέπουμε ότι έχουμε προσελκύσει άτομα τα οποία ναι γυμνάζονται τακτικά, αλλά έχουμε επίσης εγγραφές και από άτομα τα οποία ενδεχομένως να μην γυμνάζονται καθόλου. Όταν κάποιος κάνει τη δήλωσή του, υπάρχει κάποιο ερωτηματολόγιο που συμπληρώνει για να δείτε την φυσική του κατάσταση ή την υγεία του? Όχι, απλά αυτά διευκρινίζονται μέσα στους όρους και προϋποθέσεις συμμετοχής στο πρώτο Dorian Challenge. Διαβάσαμε ότι το Dorian Challenge είναι διαφορετικό από τις άλλες διοργανώσεις. Τι διαφορετικό έχει το δικό σας? Σωστό. Τον Dorian Γιατί είναι Challenge... λίγο παρεμφερές με μια παρόμοια διοργάνωση που έγινε πριν λίγο καιρό. Σωστό. Το Dorian Challenge έχει αρκετά σημεία διαφοροποίησης, τόσο από την εκδήλωση που πραγματοποιείται τα προηγούμενα χρόνια στην Κύπρο, αλλά και από παρόμοιες εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται στο εξωτερικό. Πρώτη σημαντική σημείο διαφοροποίησης μας είναι το γεγονός ότι είμαστε ανάμεσα στους ελάχιστους οργανισμούς παγκοσμίως με διαδικασίες ασφάλειας και υγείας βάσει του προτύπου OSHA 18.001. Μπορείς λίγο να το διευκρινίσεις αυτό, ναι, να μας πεις ακριβώς? Δηλαδή, ακολουθείται μια σειρά προτύπων που σκοπό έχουμε να διασφαλίσουμε ότι δεν θα προκληθούν οποιαδήποτε ατυχήματα είτε κατά την εργασία μας, είτε κατά τις διαδικασίες τέλος πάντων συναρμολόγησης των εμποδίων. Και επίσης θα αποφευθούν οποιαδήποτε ατυχήματα, οποιαδήποτε τραυματισμοί την ημέρα της εκδήλωσης. Πέρα αυτού έχουμε το πρότυπο διαχείρισης ποιότητας, το ISO 9001. Ένα άλλο σημείο διαφοροποίησης του Dorian Challenge είναι η ομάδα που απαρτίζει αυτή την νέα πρωτοβουλία. Δηλαδή, σίγουρα αποτελείται από Κύπριους επαγγελματίες, από διάφορους τομείς, από την διοίκηση διαχείριση επιχειρήσεων, χρηματοοικονομικά, από την επικοινωνία, αλλά πέρα από αυτό, έχουμε καταφέρει να φέρουμε μαζί μας τις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς που διοργανώνουν τις πλέον γνωστές εκδηλώσεις στο εξωτερικό, όπως για παράδειγμα το Spartan Race, το Tough Mudder, το Warrior Dash, Bear Grylls Survival Race. Όπως είπα, τους έχουμε φέρει όλους κοντά, ο κόσμος θα τους γνωρίσει στις 15 του Οκτώβρη. Πώς ξεκίνησε η ιδέα του Dorian Challenge? Το Dorian Challenge ξεκίνησε πριν περίπου 20 μήνες. Δηλαδή, ήταν κάπου στο Δεκέμβριο του 2014. Σαν άτομα, σαν ιδρυτές, ναι, έχουμε ενδιαφέρον στον αθλητισμό. Λάβαμε μέρος σε παρόμοιες εκδηλώσεις του εξωτερικού. Είδαμε την ευκαιρία που υπάρχει στην Κύπρο, δηλαδή υπάρχει αρκετός κόσμος που ενδιαφέρεται για εκδηλώσεις που λαμβάνουν χώρα στην Ήπεθρο.
Και έτσι είπαμε, ωραία, αφού έχουμε τις ικανότητες, αφού έχουμε τη διάθεση, γιατί όχι να μην σχεδιάσουμε και να υλοποιήσουμε ένα δικό μας obstacle run. Απλά θα ήθελα να επιστρέφω, συγγνώμη, πίσω στην προηγούμενη ερώτηση την οποία είχες θέσει η Κρυσταλλία. Πέρα κάποια άλλα σημεία διαφοροποίησης του Dorian's Challenge είναι το γεγονός ότι στην πρώτη εκδήλωση στις 15 Οκτωβρίου παρουσιάζουμε εμπόδια και δοκιμασίες τα οποία θα παρουσιαστούν για πρώτη φορά παγκοσμίως. Δεν θα τα συναντήσει κανείς πουθενά σε οποιοδήποτε obstacle run. Επίσης, ο σχεδιασμός και η κατασκευή των εμποδίων ακολουθούν κάποια συγκεκριμένα πρότυπα που διασφαλίζει ότι σε κάθε εκδήλωση θα παρουσιάζουμε νέα εμπόδια, νέες δοκιμασίες. Με σκοπό φυσικά να κρατήσουμε τον κόσμο μας στις εκδηλώσεις αυτές. Το όνομα πώς το σκεφτήκατε? Dorian's Challenge. Είναι μια εκδήλωση που είναι πρόκληση και πρόσκληση. Από αυτό έχει προκύψει το challenge. Τώρα, Δωρηείς, ένα από τα αρχαία 4 φύλλα των Ελλήνων, μελετήσαμε λίγο την ιστορία και είδαμε ότι οι Σπαρτιάτες ανήκαν κάτω από τους Δωρηείς, ήτανε Δωρηείς. Επομένως, αφού το Σπάρταν είναι κρατημένο από άλλους διοργανωτές, έτσι είπαμε, ok, πάμε για τους Δωρηείς. Και φυσικά θέλαμε να δώσουμε ένα ελληνικό χαρακτήρα στην όλη εκδήλωση. Έξυπνο. Πες μας λίγο, είπες ότι θα υπάρχουν 4 εκδηλώσεις. Μάλιστα. Υπάρχουν 4 θεματολογίες, να το πω κάπως έτσι. Πες μας λίγο για αυτά. Λοιπόν, θα έχεις την τιμή ή το προτέρημα, δεν ξέρω, να σου αποκαλύψω για πρώτη φορά τις εκδηλώσεις αυτές οι οποίες θα πραγματοποιηθούν. Όπως σωστά έχεις πει, το Dorian's Challenge είναι μια σειρά από εκδηλώσεις. Με το πρώτο να πραγματοποιείται στον Κόρνο, σωστόν 5 χιλιόμετρα, 20 εμπόδια. Πέρα από αυτό υπολογίζουμε ότι τέλος του Μάρτη θα διοργανώσουμε τον Dorian's Coast Challenge, που ουσιαστικά θα είναι 2 χιλιόμετρα παραλίας με εμπόδια, με δοκιμασίες και 2 χιλιόμετρα με εμπόδια και δοκιμασίες μέσα στο νερό, παράλληλα από την παραλία. Λοιπόν, πέρα από αυτό έχουμε τον Dorian's Students Challenge που απευθύνεται αποκλειστικά σε άτομα ηλικίας 15 με 18 χρονών μόνο. Θα διοργανώσουμε το πρώτο survival race που διοργανώθηκε ποτέ στην Κύπρο, που υπολογίζουμε αυτό να πραγματοποιηθεί το 2017, προς το τέλος του 2017, όπου ουσιαστικά 24 ώρες είναι ένας αγώνας επιβίωσης για αυτούς οι οποίοι θα λάβουν μέρος. Λοιπόν, πέρα από αυτό έχουμε τον Dorian's Ultimate Challenge που είναι 12 χιλιόμετρα με 22 εμπόδια. Επομένως υπάρχει μια σειρά τέλος πάντων εκδηλώσεων που θα πραγματοποιηθούν το 2017 και το 2018. Όλα ακούγονται ενδιαφέρον. Μου αρέσει. Είναι έτσι για αυτούς που τους αρέσει όλο αυτό, νομίζω θα είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα έχετε αρκετό κόσμο. Από ό,τι φαίνεται, ναι, αυτό παίρνουμε από τον κόσμο. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό το βλέπουμε και μέσα από τη διαδικασία προπόλησης των εισιτηρίων, αλλά και μέσα από τις συζητήσεις που έχουμε με κόσμο, με οργανωμένα σύνολα, είτε αυτές είναι επιχειρήσεις, είτε είναι γυμναστήρια, είτε είναι CrossFit Studios, είτε άτομα τα οποία συναντούμε στον δρόμο. Πες μας λίγο ποιοι είναι αυτοί που σας έχουν βοηθήσει για να πραγματοποιηθεί όλη αυτή η διοργάνωση. Λοιπόν, χορηγοί και υποστηριχτές του πρώτου Dorian's Challenge είναι η αλυσίδα καταστημάτων Famous Sports, είναι ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού, είναι η εταιρεία αθλητικών συμπληρωμάτων CMX Nutrition, είναι το Κεμανές Print Shop, το Press Cafe, το ενεργειακό και ισοτονικό ποτό Go and Fun και το Cyprus.com. Με την ευκαιρία φυσικά θα θέλαμε να τους ευχαριστήσουμε για την υποστήριξή τους και ευελπιστούμε ότι αυτή η συνεργασία θα διατηρηθεί και για τις επόμενες εκδηλώσεις. Το Καραϊσκάκιο Ίδρυμα τι ακριβώς
Το Καραϊσκάκιο Ίδρυμα. Εδώ θα είναι πρέπει... μια άλλη παρένθεση ναι, βασικά. Είναι στα πλαίσια της κοινωνικής μας ευθύνης σαν διοργανωτές. Ουσιαστικά το Dorian's Challenge είναι το πρώτο επίσημο οργανωμένο σύνολο δοτών μυελού των οστών. Κάτω από το όνομα Dorian Donor, σκοπός μας, που είναι ένα πρόγραμμα, σκοπός μας είναι να ενισχύσουμε την Τράπεζα Δοτών Μυελού των Οστών στην Κύπρο, του Καραϊσκάκιου Ιδρύματος, και πέρα αυτού να ενισχύσουμε όσο είναι δυνατό οικονομικά το Ίδρυμα. Με την ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω φυσικά το Καραϊσκάκιο Ίδρυμα για αυτή την τιμή που μας κάνει, γιατί όπως είπα είμαστε το πρώτο παγκύπρια επίσημο οργανωμένο σύνολο δοτών μυελού των οστών. Στην πρώτη εκδήλωση όσοι θα ήθελαν να έρθουν είτε σαν συμμετέχοντες είτε σαν θεατές μπορούν να βρουν το σημείο που θα υπάρχει εκεί στο χώρο ώστε με μια απλή διαδικασία να δώσουν δείγμα DNA για να ενταχθούν στην Τράπεζα Δοτών Μυελού των Οστών. Πολύ ωραία κίνηση, μπράβο σας. Σε ευχαριστούμε. Πες μας και πώς μπορεί κάποιος να δηλώσει συμμετοχή στο Dorian's Challenge. Συμμετοχή μπορεί να γίνει μέσω της ιστοσελίδας μας. Δηλαδή, με μια πολύ εύκολη διαδικασία, κάποιος μπορεί να επισκεφτεί την ιστοσελίδα μας στο www.dorianschallenge.com, πέραν να ενημερωθεί τέλος πάντων για τους όρους, όλα. Ναι, για τους όρους και προϋποθέσεις, και με μια απλή διαδικασία μπορεί να δημιουργήσει την ομάδα του, είτε να εγγραφεί μόνος του, του στέλνεται απευθείας το εισιτήριο, είναι μια ιδιαίτερα απλή διαδικασία. Υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελες να πούμε και δεν ρώτησα? Υπάρχει κάτι που δεν είπαμε? Νομίζω τα έχεις τα έχουμε ρωτήσει. Καλύψει όλα. Ναι, τα έχουμε καλύψει όλα. Εσύ τα κάλυψες όλα. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω θα πάει τέλεια. Σε ευχαριστούμε, να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας.